Α, ναι, πήγαμε, πάμε. Έλα, πάμε. Ωραίος, πάμε. Λοιπόν, εσύ κάτι ήθελες, τέτοια. Πάρε αυτά τώρα, γιατί δεν έχουμε άλλα. Και, ναι. Και πάω τώρα να μαζέψω πράγματα. Εντάξει, λαγκάρα. Ποια μίγα πέρασε μπροστά μου, ρε. Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Νούκη και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα Minecraft Zero Hero SMP επεισόδιο. Λοιπόν, θα μου κατευθείαν στο θέμα μας. Μετά από αυτό το άκυρο intro και αυτό το άκυρο κλιπάκι στην αρχή του βίντεο, είχα ξεκινήσει να χτίζω κάτι και αν είχα πατήσει rec δεν έγραφε. Οπότε θα σας δείξω τώρα. Έχω ξεκινήσει αυτό, όλο αυτό που βλέπετε να το φτιάχνω. Όχι έτσι κάνει. Τέλος πάντων, whatever. Ναι. Και δεν έγραφα όση ώρα το έχτιζα αυτό. Ενώ το είχα βάλει βάση περιπτώσει να κάνει rec, αλλά δεν έγραφε και δεν ξέρω γιατί. Πρέπει να κάνω κι άλλα stairs, έτσι. Ναι. Τέλος πάντων, θα δείτε αυτό το επεισόδιο θα είναι λίγο διαφορετικό, δεν θα είναι τώρα μόνο ό,τι βλέπουμε σήμερα, τι με έχετε συνηθίσει. Αυτό θα το δούμε τώρα λίγο τώρα, αυτό το κτίσμα εν πάση περιπτώσει, πώς θα το κάνουμε τώρα μέχρι να φτάσει σε ένα καλό επίπεδο, να το πω έτσι μασχά, μέχρι να το ολοκληρώσω γενικότερα. Τι λέω, παιδιά, με συγχωρείτε, έχω ξυπνήσει κιόλας πριν λίγη ώρα, 1-2 ώρες έχω ξυπνήσει, αλλά δεν έχω ξυπνήσει καλά φαίνεται. Τέλος πάντων. Για να το δούμε αυτό, έτσι. Ναι, θα το κάνω έτσι τελικά. Θα το κάνω και από την άλλη και θα το φτιάξω στο design που θέλω γενικά. Τι βάζουμε εδώ, ναι, αυτό. Έτσι και έτσι. Κομπλέ. Οπα. Το μεταξύ. Είναι γκασμάς απλά. Οκ. Απλά δεν το φτιάχνω από την μεριά και αναρωτιέμαι εγώ τι κάνω λάθος τελικά. Απάντα. Οπα. Εν τω μεταξύ, μου αρέσει αυτό το πράγμα. Τώρα θα μου πείτε τι είναι, τι κάνω. Μπρο, δεν μπορώ να... Έχω χαμό. Μη μένουν τυχαία blocks κάτω, θα αναγκάζει το σύμπαν. Εν τω μεταξύ παίζει σε λίγο να κάνω κανένα cut, να πάω να μαζέψω κι άλλο τέτοιο ξύλο, γιατί θα χρειαστώ κι άλλο εγώ και να μαζέψω και για τον scope λίγο ή μπορεί να μαζέψω 2-3 stacks του καθενός και μπορώ, γιατί δεν μπορώ να τα χρησιμοποιήσω ρε φίλε για τους δύο. Δεν μπορώ βασικά να τα κάνω spawn εδώ, τι λένε, ή
Έχω ξεχάσει να μιλώ. GG. Πάμε, έχει μείνει άλλο ένα τέτοιο. Ανεβαίνουμε πάνω. Βασικά να φτιάξω το κάτω πρώτα. Όχι έτσι, έτσι. Καλά. Μάγκες, δεν παίρνω τίποτα, το ορκίζομαι. Δεν έχω ξυπνήσει καλά ακόμα. Θα φτιάξω στην πορεία, τώρα μην βλέπετε. Λοιπόν, για να φτιάξουμε αυτό εδώ. Μπρο, δεν είμαι καλά, μη μ' αφήνετε. Μη μένετε ξάχρητοι μάγκες όλη τη νύχτα, γενικότερα. Έχει μείνει τελευταίο. Αου, αυτό έτσι λίγο. Βασικά πολύ, αλλά ναι, whatever. Μη, why, γιατί είσαι έτσι, τι φέραστε έτσι, ναι. Έτσι θέλω, έτσι διαφορετικά. Πάνω τα πόδια μου, μαλάκα, δεν γίνεται ρε. Κάθομαι πάνω στα πόδια και φορώ γιατί πονάω άραγε. Εν τω μεταξύ τώρα, όλο αυτό μέχρι να το ολοκληρώσω θα πάρει ώρα, οπότε κάνω ένα cut, θα τα ξαναπούμε μόλις το φτιάξω, μόλις έχω έτοιμες, βασικά κάτσε να φτιάξουμε λίγο τις στέγες, τις κεφές εδώ πέρα. Και βλέπω τελειώνει το ξύλο χαμγάμο. Δεν παίρνω τίποτα, ξαναλέω, Τώρα εδώ στο κέντρο θα φτιάξω κανένα πύργο, κάτι ξέρω εγώ. Δεν έχω ιδέα. Θα φύγει γι' αυτό. Νυχτώνει και όλα αυτά είναι. Λοιπόν. Να ανέβω μια φορά πάνω, χωρίς να γκρεμοτσακίσει το γίνεται. Λοιπόν, στη μέση εδώ πέρα τελικά θα βάλουμε το beacon μου. Έτσι, όχι για να υπάρχει, γιατί θέλουμε να υπάρχει κάτι όμορφο γενικό τώρα μέσα στο σερβερ. Τα περισσότερα builds εδώ όλα είναι ωραία. Λοιπόν, κάνω ένα cut. Να πάρω να το κάνω και μέρα μια στα γρήγορα να κοιμηθώ. Να δω πώς θα το κάνω εδώ πέρα το προσχέδιο. Και τα λέμε μετά.
Γεια. Και επιστρέψαμε στον Zero Hero Land SMP. Αυτή τη στιγμή στο end. Λοιπόν, το build που κάναμε θα συνεχιστεί στο επόμενο βίντεο, στο επεισόδιο 9, αν δεν κάνω λάθος. Τώρα είμαι στο end και ήθελα να... Τέλος πάντων, επειδή ψάχνω για items, αλλά όχι για ό,τι items, λοιπόν, αρχικά να σας δείξω τι έχω βρει μέχρι στιγμή. Δεν έχω hackard, δεν έχω τίποτα, αν το ξέρετε. Να κάνω και σχετικό βίντεο να το δείξω, όντως δεν έχω κάτι. Αυτό το βρήκα πριν από λίγο, αλλά είπα να το ξεκινήσω έτσι. Τέλος πάντων, λίγο προδόθηκα τώρα κάπως, δεν πειράζει. Τώρα έχουμε και λέμε να πάρουμε τα φτερά από εδώ πέρα. Όχι ότι δεν έχουμε κιόλας, έτσι μην λέμε και ότι να είναι. Λοιπόν, να πάρω τώρα τόσα κεφάλια δράκου να ξέρω τι θα τα κάνω. Τι είναι το θέμα. Λοιπόν, φτάσαμε στο end. Και αυτό είναι άλλο ένα επεισόδιο βέβαια στο end. Τι λέω. Μην κάνει τη σπον το φτερό από εκεί πέρα. Πήγε ρε. Όλα τα άλλα σκουπίδια είναι ρε. Τι να τα κάνω. Λοιπόν, τα ελίτρα μέσα, αυτό εδώ και αυτό εδώ. Good. Και σόφα για να είδω κάτι. Good. Να καθαρίσουμε και τον άλλο τον Bob εδώ πέρα. Και αν υπήρχε κανένα Ender Chest κάτι, θα ήταν πολύ βολικό να μπορέσω να γυρίσω πίσω. Και δεν έχει κάτι εδώ πέρα, εδώ τα λέμε. Και έχω βάλει και πολλά τέτοια ρε παιδιά, πολλά, πώς τα λένε, γαμό. Λοιπόν, αρχικά, ας το κάνω λίγο αυτό έτσι. Λοιπόν, αν βρούμε κανένα getaway τώρα στη διαδρομή, φεύγουμε. Αλλιώς θα πρέπει να κάνω την προσευχή μου να βρω End City, να ξέρω τα πράγματα και να έχει Ender Chest, θα τα αφήσω εκεί πέρα να φύγω. Θα αυτοκτονήσουμε και θα φύγουμε από το End, απλά δεν υπάρχει άλλη λύση. Δεν γίνεται. Και τώρα κανένα getaway δεν έχει εδώ βλέπω, fuck. Και εδώ πέρα ο Μάνος ο συνήθως μου λέει, έχω κολλήσει με το fuck. Μπρο, άμα σε ενοχλώ, πλάκα κάνω, εννοείται, εντάξει. Προτείνετε μου κάτω στα σχόλια πάντως ιδέες, το τι θα μπορούσαμε να κάνουμε στο server. Τι build θα θέλατε να δείτε, τι θα μπορούσαμε να κάτσουμε να κάνουμε όλοι μαζί. Και άμα θέλετε να φάει πάνω Κωστίβελ, μη ειρωνικά θέλω να φάει πάνω το παιδί, γιατί όποιος με κράζει για την καταγωγή μου και όλα αυτά, με την Παναγία παιδιά. Δεν ξέρεις έναν άνθρωπο τον κράζεις, μη ειρωνικά τώρα φίλε. Πόσο σκουπίδι παίζει να είσαι. Εν τω μεταξύ κανονικά δεν θα έπρεπε να είμαι εδώ πέρα να κάνω βίντεο. Θα έπρεπε κανονικά να διαβάζω, αλλά μόλις τελειώσω το βίντεο θα πάω να διαβάσω. Φακ τώρα ρε. Έχει λίγο λαγκάκι, είναι μέσα και ο Τζέορ. Κάτσε λίγο, πες. Να, δεν μπορώ να γράψω. Ο Μπρο είναι πεθαμένος μες στο Minecraft, ok. Πώς να το πούμε τώρα. Και δεν έχω και ιδέα για το τι είναι πράγμα να μιλήσω σε αυτό το σημείο, παιδιά. Ναι. Όντως δεν ξέρω γιατί πράγμα να μιλήσω αυτή τη στιγμή. Άντε κανένα getaway θα βρούμε, έχω βαρεθεί ρε. By the way, μισό να βρω κάπου να καθίσω. Να καθίσω είπα, γιατί έδωσα και έτσι. Μην δω κανένα τέτοιο μπάμια στα μούτρα, γιατί αν πεθάνω εδώ πέρα θα κλάψω, μη ειρωνικά. Γυρίζω προς τα πίσω τώρα, καλώς είμαι εγώ ρε. Δεν το έχω καταλάβει καν. Yes sir, ένα getaway. Και μπες μέσα, σε παρακαλώ. Ψου. Τι έχει κάνει εδώ πέρα ρε.
Γιατί να βάλεις water? Γιατί? Λοιπόν, εδώ δεν μας χρειάζεται κάτι άλλο, φεύγουμε από εδώ. Λοιπόν, πλέον εγώ κοιμάμαι εδώ πέρα, δεν είναι και το καλύτερο, αλλά οκ. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, έχει φύγει το ψηλό μέρος που ήταν ο πύργος, όπως ήταν. Μάλλον αυτό θα το κοντίνω λίγο, να το φτιάξω πιο κυκλικό από πάνω. Αυτό μπορεί να το σπάσω, μπορεί να φτιάξω και ένα σπίτι έτσι στον αέρα, δεν ξέρω, κάτι θα σκεφτώ. Βέβαια αυτός ο Τζέορ εδώ πέρα τι έχει κάνει εδώ κάτω δεν ξέρω. Το χωριό πρέπει να αρχίσει να παίρνει μορφή και από εδώ θα γίνει μόνο από αυτό το ξύλο πιστεύω, ελπίζω, θέλω μάλλον να πιστεύω αυτά, αλλά anyway. Βρωμόκοτες, βρωμιάρες χαμένες. Λοιπόν, κάνω μια παύση μάλλον, ναι βασικά όχι, θα σταματήσω αυτό το βίντεο γιατί θα πάει πολύ και θα τα πούμε στο επεισόδιο 9 ή 8 αναλόγως τώρα, ποιο επεισόδιο είναι αυτό. Bye.